Ψάχνοντας τον καλύτερο συνδυασμό για να φας τα chips μήλου και σήμερα θα τα φάμε μαζί με φράουλες. Και έχεις κόψει κιόλας σε ροδέλες τις φράουλες, κύριος. Έτσι θα καταλάβεις γεύση. Που είναι καταπληκτικό. Βαθμολογία θέλω να ακούσω. Άλλη μία. Έλα. Έλα. Του δίνει πολύ. Του δίνει πολύ. Τρώμε ένα ξεκάθαρο S εδώ πέρα. Από το πουθενά. Του δίνει όντως ισορροπή, τη γεύση τέλεια. Την ξυνήλα από το μήλο με τη γλυκάδα έτσι της φράουλας το δίνει πολύ ωραίο. Έχουμε βρει S. Ήταν τρομερό αυτό που έφαγα. Και πάμε να δούμε το απόλυτο τώρα. Θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε το S. Chips μήλου με φράουλες και αφρό δεΐνο. Θα μπορέσουμε να πάμε πάνω από το S. Είμαστε S+. Βρήκαμε τον νικητή. Έτσι πλύνε το στόμα σου με λίγο σαμπάνια. Η σειρά έκανε τον κύκλο της. Είναι ό,τι καλύτερο.